Λοιπόν, γεια σου Θοδωρή, συνονόματα. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα, συνονόματι. Καλημέρα. Γεια σου, Θοδωρή, καλημέρα. Λοιπόν, να πούμε, είπαμε λίγο την εισαγωγή για να καταλάβει και ο κόσμος. Ναι. Ο Θοδωρής είναι φίλος του ΠΑΟΚ, ο οποίος πήγε χθες, ήταν στην Κωνσταντινούπολη. Επέστρεψες, Θοδωρή? Ναι, επέστρεψα πριν από 3 ώρες. Θέλεις να μας πεις λίγο γενικά, ξεκινώντας από την αρχή, πώς μαζευτήκατε, πώς πήγατε και να φτάσουμε και στο σημείο το οποίο θα ήθελες να δώσουμε έτσι λίγο περισσότερη σημασία, γιατί αξίζει νομίζω να το αναφέρουμε για να γίνει και γνωστό στο περισσότερο κόσμο. Ναι, καταρχήν συγγνώμη λίγο για τη φωνή μου, γιατί έχω κεφαρική και θα φωνάζαμε και στο γήπεδο. Ναι, λογικό, εντάξει. Και είμαι χάλια. Λοιπόν, εγώ δεν μπορώ να πω κάτι για αυτά που γίνανε με τα λεωφορεία. Εμείς πήγαμε με βανάκια, από εδώ 5 άτομα φύγαμε. Από την ώρα που μπήκαμε στη χώρα ήταν όλα άψογα. Δηλαδή μας φέρθηκαν πολύ καλά, περάσαμε γρήγορα τα σύνορα, όλα καλά και στις βόλτες εκεί στην πόλη και τα λοιπά. Στο meeting point ήταν εκεί στο Σουλτάν Αχμέτ, στο Μπλετζαμί, ανάμεσα Μπλετζαμί και Αγία Σοφιά. Ακριβώς την ώρα τους 6,5 ώρα που ήταν να μας πάρουν, υπήρχαν 4 πουλμανάκια, τα οποία πολύ ήσυχα, χωρίς να κάνουμε τίποτα, ήταν όλα δηλαδή άψογα, τι να πω, δεν έχω να πω το παραμικρό. Μας βοήθησαν πάρα πολύ, γιατί η πόλη έχει τρομερό μποτιλιάρισμα, όσοι το ξέρουν. Ναι, το έχουμε ζήσει. Έχει μεγάλο πρόβλημα. Έτσι. Όταν πήγαμε να κάνουμε δηλαδή, το Πέρκα, το ζήσαμε με το Δηλαδή η διαδρομή μπορούσε να γίνει και 1,5 ώρα και εμείς την κάναμε, ξέρω εγώ, σε 20 λεπτά. Άρα ουσιαστικά ανοίξαν τους δρόμους για να μην χάσετε το μάτς. Ανοίγαν τους δρόμους με περιπολικά και αστυνομικούς με μοτοσικλέτες. Περνούσαν τα λεωφορεία, σταματούσαν τις διασταυρώσεις στα άλλα αυτοκίνητα και εμείς φεύγαμε σφαίρα. Πώς βλέπεις εδώ στην πόλη όταν έρχεται ο Πρωθυπουργός ή κάποιος άλλος? Ναι. Άρα μέχρι τώρα όλα καλά δηλαδή. Ναι, μέχρι τώρα όλα άψογα. Λοιπόν, υπήρχαν και από την Trust εκεί, από την security μέσα στο λεωφορείο, άνθρωποι οι οποίοι μας είπαν κάποια πράγματα, ότι μετά με τον ίδιο τρόπο θα φύγουμε και θα μας πάνε πάλι στην πλατεία Σουλτάν Αχμέτ. Και όλα καλά μέχρι το σημείο που φτάνουμε στο γήπεδο. Λοιπόν, κατεβαίνουμε, περνάμε τον πρώτο έλεγχο και μετά το δεύτερο έλεγχο, το δεύτερο σκανάρισμα του εισιτηρίου, η αστυνομία του γηπέδου, γιατί αυτό που θέλω να πω είναι ότι μέχρι αυτή τη στιγμή η τουρκική αστυνομία ήταν άψογη. Όταν λέμε άψογη. Η αστυνομία του γηπέδου εκεί πέρα μας άρχισαν ένα τρομερό έλεγχο και μας τα ψήρισαν όλα. Όταν λέμε όλα, παιδιά, όλα. Δηλαδή, καταρχήν εγώ, η πρώτη αντίδραση ήταν πήγα να μου πάρουν μπουκαλάκι νερό. Τους έβγαλα ένα σκασμό χάπια που έχω. Λέω, παιδιά, πώς θα τα πάρω εγώ αυτά? Και μετά η χάρη που μου κάνανε, βγάλαν το καπάκι και μου το δώσανε ανοιχτό, ας το πούμε. Ήταν δηλαδή, υπήρχε εντολή, υποτίθεται, θα σου πω μετά γιατί το λέω υποτίθεται, υπήρχε εντολή να μην περάσει τίποτα το οποίο θα μπορούσε να πεταχτεί, όπως ένας αναπτήρας. Εντάξει, λογικό μέχρι στιγμής εδώ θα πούμε, έτσι. Εμένα με πήρανε 2 Bluetooth, ναι, λογικό, αλλά όταν αρχίζεις και παίρνεις κάποια πράγματα που είναι και ακριβά και έτσι, έχουν κάποια αξία, πρέπει να πεις, παιδιά, θα τα βάλουμε σε ένα σακουλάκι, ξέρω εγώ, να τα επιστρέψεις. Να υπάρχει ένας τρόπος να τα επιστρέψεις. Όταν λες στα πήρανε... Ακούστε λίγο, ο τρόπος ποιος ήταν? Είχαν μία μαύρη σακούλα μεγάλη και ένα χαρτοκούτι και τα πετούσαν όλα μέσα. Όταν λέμε τα πετούσαν, τα πετούσαν. Άρα δεν υπήρχε ξεκάθαρος τρόπος να βρεις το δικό σου μετά. Δεν υπήρχε, εγώ γι' αυτό έκανα φασαρία εκεί, γιατί δεν υπήρχε τρόπος. Το φιλαράκι, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Πάρε ό,τι θέλεις, ό,τι νομίζεις ότι δεν είναι εντάξει. Θέλω όμως να ξέρω όταν θα γυρίσω που θα το βρω. Λοιπόν, διαφώνησα εκεί με τους αστυνομικούς, ήρθε ο προϊστάμενος, ας το πούμε, κάποιος, άρχισε τη συζήτηση μαζί του. Εμένα με πήραν 2 Bluetooth, το φίλο μου τον πήραν 2 κινητά, γιατί αυτός επειδή έχει φορτηγά, έχει κάποια, εκτός από το δικό του κινητό, είχε άλλα 2 κινητά για να μιλάει με τους οδηγούς. Τον πήρανε 2 κινητά, τον πήρανε 2 Bluetooth, τον πήρανε από τις πιστωτικές κάρτες τις θήκες. Ξέρετε, που είναι από αλουμίνιο, ας το πούμε, ό,τι μπορείς να φανταστείς. Λοιπόν, powerbank, κραγιόν, ξέρω εγώ, ήταν εκεί και η Φένια που είναι φίλη με το Παπαστεφανάκη, το Γιάννη. Το παιδί που έκανε την επέμβαση. Okay. Τα πήρανε όλα.
Ναι. Λοιπόν, να σε πω και μέχρι εδώ καλά. Άντε, μέχρι εδώ καλά. Ναι. Καταρχήν είναι μπουνταλάδες, να το πούμε, είναι βλάκες, είναι λύθοι. Και φαίνεται ότι δεν το κάνανε. Δεν το κάνανε δηλαδή με τον τρόπο αυτό που νομίζουμε όλοι. Να σου πω γιατί. Για τον απλούστατο λόγο, μας πήραν όλους τους αναπτήρες και στο κηλικείο πουλούσαν αναπτήρες. Τρομερό. Το καταλαβαίνετε. Ναι. Μας πήραν όλους τους αναπτήρες. 3 πήραν από το φίλο μου, όσοι εγώ δεν καπνίζω, έτσι. Άλλοι που καπνίζουν. Και μόλις περνούσε στον έλεγχο, πήγαινε στο κηλικείο και έλεγε, παιδί μου, σε παρακαλώ, φέρε 10 αναπτήρες. Και στους πουλούσε ο άλλος, έδινε τις λίρες σου και έπαιρνε 10 αναπτήρες. Δηλαδή, γι' αυτό λέω ότι αυτό το πράγμα ήταν στημένο. Ήτανε ή για να μας πάσουν τα νεύρα, έτσι. Ή τέλος πάντων, καταλαβαίνετε τώρα ποιους λόγους κτλ. Λοιπόν, εκτός από αυτά, ρε παιδιά, εντάξει, αυτά πες ότι υπάρχει μια εντολή, πάρτε μας και τα Bluetooth, ξέρω εγώ, χάσαμε και 50 ευρώ, δεν έγινε και τίποτα, δεν μπορεί να το κινητό δεν είναι λογικό πάντως να στο πάρει, εντάξει. Ναι, το κινητό για μένα δεν είναι λογικό, γιατί είναι αντικείμενο αξίας. Να το πω τραβηγμένο. Βασικά πουθενά δεν έχει γίνει αυτό. Στο γήπεδο όταν μπήκα μέσα και άρχισα φώναζε, γιατί εγώ όταν έφτασα με τον αστυνομικό, έφτασε στο σημείο που μάλιστα ήρθε στα μάτια μου στους 5 πόδους και με έλεγε φίνις. Δηλαδή, αν μιλούσα άλλη μια λέξη θα με έπαιρνε μέσα για τα περαιτέρω. Και σταμάτησε σε κάποιο σημείο, λέω, τουλάχιστον να κάτσω να δω και τον αγώνα. Λέω, τώρα δεν βαριέσαι και τα Bluetooth και τα τέτοια. Λοιπόν, μόλις μπήκαμε στο γήπεδο, ακριβώς η από πίσω μου κοπέλα, η γυναίκα, ήταν μια κυρία με τον άντρα της και μια κόρη 19 χρονών, η οποία είχε ζάχαρο και την πήρανε την ένεση ινσουλίνης και το μηχανάκι αυτό που τριπιέσαι για να βγει λίγο αίμα. Ναι. Λοιπόν, και μάλιστα αφού αντέδρασε κι αυτή, ήταν εκεί μια γυναίκα αστυνομικός και είδε την όλη ιστορία και είδε το μηχανάκι και λέει το μηχανάκι αφήστε το. Και την πήραν την ένεση ινσουλίνης. Και τη ρώτησα μετά την κοπέλα γιατί μιλούσαμε συνέχεια. Και λέει ευτυχώς έχω δεύτερη ένεση στο ξενοδοχείο. Λοιπόν, αυτή η γυναίκα τώρα, εμείς μπήκαμε εκεί πέρα, μιλάμε τώρα, το μάτι ήταν 10, εμείς και εγώ ήμασταν εκεί με 8 η ώρα. Έτσι. Πες ότι έπρεπε να πάρει σουλήνη η ώρα 11. Και το μάτι τελείωσε 12 παρατέταρτο. Έτσι, και μας βγάλανε ακριβώς 2 η ώρα. Δηλαδή 2 ώρες και 1 τέταρτο. Περιμέναμε, μας λέγανε συνέχεια σε 5 λεπτά, σε 5 λεπτά, σε 5 λεπτά βγαίνετε. Λοιπόν, και με την κοπέλα φτάσαμε μαζί στο ξενοδοχείο 3,5 ώρα. Έτσι. Χωρίς να έχει να πάνε, δηλαδή αυτή άμα έπεφτε σε κόμμα, άμα έκανε ένα τέτοιο, τι να την κάνουμε εκεί πέρα. Δηλαδή πράγματα ανήκουστα. Και σου είπα, είναι τρελά γιατί μας κρατούσαν αναπτήρες και πήγαινε σε αγόραζες 20 αναπτήρες στα 5 μέτρα στο κηλικείο. Είχες και από άλλους φιλάθλους έτσι αντίστοιχες ιστορίες? Όλοι. Όταν λέμε όλοι. Και μετά η δεύτερη μανόρα που έγινε ήταν κάποια στιγμή στη φάση του αγώνα. Κάποιος άνοιξε μια σημαία του ΠΚΚ και αυτοί υπήρχαν, δεν ξέρω, τραβούσαν φωτογραφίες, είχαν και μπάτσους μέσα ανάμεσά μας, κρυφούς. Λοιπόν, και ξαφνικά πλακώσανε 30 άτομα αστυνομικοί, εσύ και εσύ, και πήρανε από ό,τι ξέρετε 6 άτομα, οι οποίοι αυτή τη στιγμή είναι ακόμα μέσα στα δικαστήρια, δεν ξέρω τι θα γίνει. Όσοι κρατούσαν τη σημαία του ΠΚΚ, τους πήραν για τα περαιτέρω. Είναι κάτι που τους πειράζει πολύ δηλαδή αυτό το πράγμα. Είχε εντάσεις και αλλού σε άλλα σημεία, γιατί κάτι τέτοιο διάβασα, ότι είχε εντάσεις και σε σημεία που ήταν πιο επίσημοι του ΠΑΟΚ. Στους επίσημους εκεί είδαμε μια ψιλομανόρα, ήταν πολύ μακριά βέβαια. Εμείς ήμασταν στο Πέταλο, η επίσημη ήταν όπως κοιτάς από το γήπεδο τα δημοσιογραφικά, κάτω δεξιά σε ένα κομμάτι. Έτσι. Αλλά εντάξει, τώρα τόσο μακριά δεν μπορώ να πω. Ούτε μπορώ να πω κάτι για τα λεωφορεία, γιατί τα λεωφορεία σταμάτησαν στα Ύψαλα, τώρα τι κάνανε αυτοί από εκεί δεν ξέρω. Αν εξαιρέσουμε όλα αυτά που μας περιγράφεις, τα οποία προφανώς και δεν συμβαίνουν στα γήπεδα της Ευρώπης. Όχι, αν εξαιρέσουμε η εμπειρία του αγώνα, πώς σου φάνηκε? Δηλαδή, αν θα ήθελες να μας περιγράψεις και αυτό, δηλαδή πώς ήταν το γήπεδο, πώς ήταν η ατμόσφαιρα? Ήταν πολύ καλή. Το γήπεδο τρομερό. Μου θύμισε της Dortmund, γιατί ήταν στο σημείο που είμαστε, ήταν πολύ απότομο. Όποιος έχει πάει στη Dortmund το γήπεδο. Είναι, δηλαδή, αν κάνεις ένα κλικ μπροστά και πέφτεις κάτω. Είναι πολύ απότομο. Έτσι. Και είναι κλειστό, είναι σαν κλουβί. Δηλαδή, ηχητική απίστευτη το γήπεδο. Έτσι.
Ερώτηση, Θοδωρή. Ευρωπαϊκές συνθήκες, δηλαδή έχω πάει με Γκένκ, με Ντόρτμουντ, με Τσέλσι, με Άιντραχτ. Ό,τι έζησα στα άλλα γήπεδα, το ίδιο πράγμα. Δηλαδή, αν εξαιρέσει όλα αυτά που σας είπα μετά από το που φτάσαμε στο γήπεδο, τα υπόλοιπα ήταν πάρα πολύ καλά. Έτσι. Και δεν ήταν και καλή συμπεριφορά κάποιος να μας πει, ας μας λέγανε παιδιά θα φύγετε 2 η ώρα. Δηλαδή σηκωθήκαμε όρθιοι, κάτσαμε μπροστά σε κάτι πιτσιρικάδες που ήταν μάτας, το πούμε κάτι 20χρονα, 25χρονα. Έτσι. Και μας λέγανε όλο σε 5 λεπτά, σε 5 λεπτά και αυτό κράτησε μέχρι τις 2 η ώρα. Έτσι. Και θέλουν και κάποιες γυναίκες να πάνε τουαλέτα. Ευτυχώς, ας το πούμε, στις γυναίκες είχαν κατανόηση. Και κάποιες γυναίκες τις παίρνανε μαζί και πηγαίνανε στο ΒΕΣΕ. Δηλαδή 6-7 γυναίκες πήγαν, ας το πούμε, τους άντρες τους απαγόρευαν να πάνε τουαλέτα. Από όλα όσα κρατήθηκαν στην είσοδό σας, είδες από κάποιον, ενημερώθηκες από κάποιον ότι τα πήρε πίσω κάτι ή μιλάμε για ψηριστική κανονική? Κοίταξε, κάποια στιγμή άκουσα φεύγοντας εγώ φυσικά και πήγα στο σημείο που μου πήραν τα πράγματα. Δεν υπήρχε ούτε χαρτοκούτε ούτε μαύρη σακούλα. Μετά βγήκα έξω, έφτασα στο σημείο, το πήρα απόφαση ότι δεν πρόκειται να πάρω τίποτα και σηκώθηκα, έφυγα. Άκουσα ότι λέγανε ότι σε κάποιο σημείο ήταν κάποιοι που δίναν πράγματα. Και μετά αυτό που άκουσα είναι ότι επειδή εμείς εκείνη την ώρα, επειδή είναι φίλος μας ο Άγγελος, τον πήραμε τηλέφωνο, δεν ήξερε τίποτα είπα για αυτά που γίνανε. Και είπε ο Άγγελος ότι θα κάτσε, λένε τι, δεν είχε ιδέα, ας το πούμε. Για τον Άγγελο Αναστασιάδη μιλάμε. Για τον Άγγελο Αναστασιάδη. Ναι, για τον Άγγελο Αναστασιάδη, έτσι. Και μετά από αυτό που έγινε έμαθα ότι πήρε τα πράγματα ό,τι απέμεινε, γιατί δεν μπορείς να μου αποδείξεις και τίποτα, έτσι. Πάω εγώ, έχω αφήσει, μου έχουν πάρει ένα Bluetooth και λέω παιδιά ήταν 3 και πάω και σηκώνω κι άλλα 2, έτσι. Σωστό. Λοιπόν, και είπε η ΠΑΕ ότι τελικώς όσα πράγματα έχουν απομείνει, ότι είναι στην Τούμπα και ότι από αύριο μπορούμε, εγώ τώρα επειδή είμαι και ταξιτζής στη Θεσσαλονίκη, οπότε πάω προς τα εκεί, θα πάω να δω αν βρω κάτι. Αν δεν βρω κάτι, υγεία, τι να κάνω. Αλλά να σας πω κάτι. Αυτά εντάξει ρε παιδιά. Τώρα την Ινσουλίνη. Και η κοπέλα, έτσι, ούτε δηλαδή για του λόγου του αληθές, όποιος θέλει έχω στοιχεία, τη λένε Ανθή, είναι από ένα χωριό εδώ έξω από τη Θεσσαλονίκη, έχει μπουγαζατζίδικο η κυρία. Έχω το επώνυμό της, το όνομά της, δηλαδή ό,τι θέλετε να σας τα δώσω. Δεν υπάρχει θέμα δηλαδή για του λόγου του αληθές αυτό. Όχι, μα αυτό μας παρακίνησε και εμάς. Δεν υπάρχει κάποιος που θα αμφισβητεί αυτό τι έχει γίνει. Όχι. Αυτό μας παρακίνησε και εμάς αυτή η ιστορία με την Ινσουλίνη για να σε φιλοξενήσουμε. Γενικά γίνανε επεισόδια ή όλα κύλησαν ομαλά? Δεν υπήρχαν... Όχι. Δηλαδή, εντάξει, γενικές γραμμές όλα καλά, όλα ομαλά. Και στην επιστροφή όλα καλά μετά που φύγατε? Ναι, πάρα πολύ καλά και μάλιστα σας είπα, δηλαδή ήταν άψογοι αφού εμάς μας είχαν σταματήσει και στην πόλη μέσα τυχαία ένα μπλόκο που κάνουν εκεί στην πόλη, ας το πούμε. Έλεγε ο τύπος εκεί, ο αστυνομικός, passport stamp και κάτι τέτοια ζητούσε, ξέρω εγώ. Και μόλις τον είπαμε football game, πάω δρόμο, φυγέτε, εντάξει, ωραία, όλα καλά. Ναι, δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα και ξέρεις, ο λαός δεν έχουμε κάτι μεταξύ μας. Οι κυβερνήσεις κάνουν ό,τι κάνουν. Ο Μόξιον Τούρκο πήραμε και ταξί, μίλησαμε μαζί του, ξέρω εγώ, φιλική, κανένα πρόβλημα. Πάντως η οδήγηση εκεί, θα μας το πεις κιόλας εσύ Θοδωρή που είσαι και ταξιτζής, είναι λίγο τρέλα, Η οδήγηση, παιδιά, αφήστε το, την προηγούμενη φορά που πήγα πρόπερση Κωνσταντινούπολη, ξενοδοχείο Αγία Σοφιά 5,3 χιλιόμετρα που μπήκα και το είδα, 2,5 ώρες. Δηλαδή, άμα σου κάτσει στραβά, σε σημείο που να είναι, ξέρεις, στη στιγμή που έχει μποτιλιάρισμα και τέτοια, μπορείς να προχωράς αναφανάρει ένα αυτοκίνητο. Δηλαδή να ανάβει πράσινο, κόκκινο, περιμένεις, να ανάβει πράσινο, να προχωράς ένα αυτοκίνητο ή καθόλου και να ξανασταματάς. Τρέλα, είναι ένα χάος. Είναι φοβερά πράγματα. Λοιπόν, πριν και βέβαια οι συνάδελφοί σου... δεν υπάρχει κόκκινο, δεν είναι... Οι συνάδελφοί σου πάντως οι Τούρκοι με τα ταξί είναι κασκαντέρ. Μιλάμε τώρα, περνάνε... Είχαμε πάρει ένα συγκεκριμένο. Και καθένας θες ό,τι γουστάρει για την ίδια διαδρομή, ας το πούμε πώς το θες. Ο ένας 30, άλλος 80. Είχαμε πάρει έναν ταξιτζή, ο οποίος στο δικό μας ρεύμα είχε μποτιλιάρισμα και στο αντίθετο ρεύμα ήταν άδειο. Και μπήκε ανάποδα και το πήρε όλο 2 χιλιόμετρα πήγαινε ανάποδα μέχρι να βρει αυτοκίνητο απέναντι. Δεν υπάρχει. Τρέλα. Πες μας πώς είδες και την ομάδα πριν κλείσουμε.
Ένα Η τελευταίο. ομάδα, όλοι μείναμε ευχαριστημένοι από την ομάδα. Κάναμε αυτό που έπρεπε νομίζω. Τα πράγματα πηγαίναν καλά. Αν έμπαινε η φάση με τον Τέλια εκεί πριν Στην αρχή. να λήξει το πρώτο, θα ήταν αλλιώς με 0-1. Έτσι. Ακόμα και στο 1-0 καταφέραμε, ισοφαρίσαμε. Αλλά εντάξει, μπάλα είναι. Γιατί να... Φυσικά είναι πλασματικό, έτσι. Το τρίτο γκολ νομίζω όλοι νομίζετε ότι ήρθε δηλαδή τελευταία στιγμή. Δηλαδή δεν ήταν για 3-1 το μάτς. Όποιος έκατσε να το δει, ή ας το βάλει να το δει, ας το πούμε στην τηλεόραση. Το μάτς δεν είναι. Το 3-1 είναι εντελώς πραγματικό. Έτσι. Και το κακό είναι ότι αυτό το γκολ μπορεί να πειράξει, γιατί έτσι πως είναι το σύστημα τώρα με ένα γκολ μπορεί να αλλά είναι νωρίς ακόμα. Από ένα θα πάρει το 10. Ναι, σωστά. Δηλαδή για να καταλάβετε, κοιτούσα πριν λίγο, με το 3-1 αν ήταν 2-1, από τη θέση 32 θα ήμασταν στη θέση 26. Ναι. Έτσι, μιλάμε 6 θέσεις πάνω. Βέβαια είναι πρώτη αγωνιστική. Είναι νωρίς, μωρέ, ναι. Μπορεί την επόμενη δρόμο αγωνιστική συνέδρα σου να βάλεις παραπάνω από γκολ και να το πατήσεις. Λοιπόν, ευχόμαστε καλά ταξίδια με τον ΠΑΟ και να μην έχεις άλλα προβλήματα. Και γενικά ο κόσμος να μην έχει προβλήματα. Υγεία και χαρά και να περνάμε ωραία. Φιλιά πολλά. Καλή νύχτα.